Βλέπετε κυρίες και κύριοι, μελάνι που σβήνει μόνο του. Κάνουμε πλάκα στα ρεφής μου. Τι να θέλω. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Αν μου καταστρέψεις το... Είσαι ηλίθιος. Έλα ρε Σοφία, λίγο μελάνα. Είσαι βλαμμένο ρε. Ξεκόλα ρε. Πας καλά. Πας καλά. Τι μελάνι είναι, γιατί. Ωραία, μελάνι είναι. Μαλακισμένο που είσαι ρε. Σήκω φύγε τώρα, έλα εντάξει. Γελάσαμε. Τι δεν ήταν καλή πλάκα. Όχι δεν ήταν. Δεν σ' άρεσε. Όχι. Κολόπεδο. Στις επιφάνειες του σπιτιού δεν αναπτύσσονται μόνο βακτηρίδια, αλλά και άλλα επικίνδυνα. Δεν είναι μελάνι. Σωστή απολύμανση και ολοκληρωμένη προστασία χρησιμοποιήστε. Τι είναι αυτό. Μελάνι. Αφού δεν κάνει τέτοιο ρε, πας καλά, είναι μελάνι αυτό. Είναι μελάνι με μαρκαδόρο. Ρε πλάκα μου κάνεις τώρα. Γιατί ρε Σοφία. Εντάξει ρε Μανώλη, τι να σου πω τώρα, μπράβο. Ξεκόλα. Ξεκόλα. Στο καλτσόν. Ξεκόλα χάμω την πουτάνα μου. Πόσο μαλάκας μπορεί να είσαι. Εδώ βλέπετε κύριε. Κολόπεδο ρε πούστη. Έφυγε. Α, ωραία, εγώ πρέπει να πιω το τζιν μου όμως τώρα για να φύγει. Αγαμίσου. Σοφία. Σοφία. Παράτα με. Είναι μελάνι που σβήνει μόνο του. Χαίστηκα, δεν με ενδιαφέρει. Τώρα μου τα κασκατά. Είναι μελάνι που σβήνει. Ωραία ρε Μανώλη, είναι μελάνι που σβήνει. Για να το σβήσει όμως πρέπει να το πλύνω. Όχι, δεν χρειάζεται να το πλύνει. Δεν δες πως έχω γίνει. Σοφία, σε 2 δευτερόλεπτα θα έχει εξαφανιστεί. Καίσε μας μωρέ Μανώλη, με κάνεις πουτάνα να πούμε. Αγαμίσου, άπαρατα. Ρε είναι μελάνι που εξαφανίζεται, δεν χρειάζεται πλύσιμο. Καλά, Τι? γαμίσου λέω. Άρχισε μετά που έμαθε η Σοφία ότι το μελάνι σβήνει μόνο του. Τι βλέπετε, τι ξανά συνέχισε στο φαΐ της. Εδώ αρνάκι. Έτσι, μαγιονέζα. Τη μαγιονέζα, τζατζίκι αγάπη μου. Πού το βρίσκεις το τζατζίκι. Εγώ πήγα στο μπάρι στη λαμίμα της μαμάρης, λέω. Και αύριο θέλω τζατζίκι, ευχαριστώ, γεια σας. Και εδώ η σαλάτα, τηγανιτές πατάτες, δικές μας παραγωγές. Αυτό δεν κολλάει πολύ με τη φάρσα, αλλά ας είναι. Ευχαριστούμε για την συνδρομή σας. Λοιπόν, άντε, στην επόμενη πλάκα με το καλό. Η δικιά σου στην άλλη τώρα. Ναι, καλά. Προ καιρούς έχω προσπεράσει. Ρε! Μία ώρα να φεύγεις από το σπίτι, μία γαμούλη πουτάνα, θα σου λέγω ότι δεν κοινώ εδώ μέσα. Όποτε φεύγω λείπεις. Μάλλον όταν λείπεις φεύγω.